Γιατί δεν κατάλαβε? Ας λέει. Εκείνο που θέλω να σου πω. Ναι. Να γράφεις πιο μεγάλα γράμματα και πιο καθαρά. Η μαμά σου γράφει τόσο ωραία. Να σε μάθει να γράφεις όμορφα. Δεν γράφω ωραία, Ωραία γράφει, ωραία γράφει. Η μαμά σου γράφει πάρα πολύ ωραία. Ναι. Δεν κάνουν όλοι τα ίδια γράμματα. Δεν κάνουν όλοι τα ίδια γράμματα, αλλά μπορεί να τη ρωτήσεις. Να τη ρωτήσεις, ναι. Τα μορουδίστικα είναι έτοιμα. Εντάξει, αμά, άστε την Κατερίνα. Ωραία, κάτσε ρε γιαγιά, κάτσε. Πες μου και κάτι άλλο. Εδώ πέρα έγινε σεισμός. Έγινε σεισμός. Και τώρα έχεις καινούριο δωμάτιο. Σ' αρέσει το δωμάτιό σου? Τρελαίνω. Έχεις τώρα κι άλλους ανθρώπους γύρω σου που σε περιποιούνται. Ναι. Είδες τι τυχερή που είσαι? Είμαι. Μπράβο. Τι έφαγες σήμερα? Τι έφαγα τώρα το βράδυ, έφαγα... Λίγο πιο καθαρά, μαμά. Λίγο πιο καθαρά. Έφαγες ριζάκι? Όχι. Πες της τι έφαγες. Το μεσημέρι έφαγα ρύζι με κιμά και το βράδυ έφαγα αυγό. Αυτό. Μπρόκολο. Αυγό, μπρόκολο, μπαραστό και μετά. Έφαγε αυγό. Σ' αρέσει? Ναι γιαγιά, μ' αρέσει. Όταν έρθεις ό,τι θέλεις θα έχεις Ναι. έτσι. Εγώ θέλω λαχανοντολμάδες. Εντάξει, σώμα. Σ' αγαπάω γιαγιά. Σ' αγαπάω και θέλω να είναι γρήγορη αυτή η μέρα, έτσι. Ναι Ναι, γιαγιά. ναι. Ναι γιαγιά. Όλες θα μπορέσει. Λοιπόν, άντε, πες καληνύχτα. Φιλιά και στον Έλιο και στη μαμά, έτσι. Οκ γιαγιά. Δώσε μου φυλάκι. Καληνύχτα γιαγιάκα. Καληνύχτα όλα γλυκά. Σ' αγαπάω πολύ. Και εγώ. Κατερίνα, μόλις κλείσουμε τώρα,